إنجاز. هذا أول إنجاز لي كحصولي على بطولة دوري خارج بلدي. هذا أهديه إلى الشعب العراقي في العراق إن شاء الله. Said congratulations for everybody. He's very happy to get the champion because this is the first time take the champion out of Iraq, and this champion is present for Iraqi people and for Cyprus and for Limassol. Everyone Limassol, not only fans for Apollon. Για όλους και δώρο για τον κόσμο του Ιράκ. Η πρώτη φορά που παίρνει πρωτάθλημα εκτός της χώρας του, το χαρίζει, λέει, στον Απόλλωνα, στους φίλους του Απόλλωνα, αλλά και στους Ιρακινούς οι οποίοι βρίσκονται στην Κύπρο. إن شاء الله هذا الدوري دفع أعطانا حافز وأنت بعد من عندك. We are very happy to take the champion because he believe all the people in Iraq. He's very happy to take the champion because they love Iraqi people, Iraqi players, and this is the first time, saying Mehdi, the first time take the champion out of Iraq. Αφιερώνουν στον κόσμο του Ιράκ οι Ιρακινοί εδώ. Όλοι θέλουν να τα αφιερώσουν στους Ιρακινούς που βρίσκονται στην Κύπρο. Και να μας πει ο Τζάσιμ σημαίες του Ιράκ στην Κύπρο. Flags of Iraq in Cyprus. Why? They have a lot of flags of Iraq in Cyprus. Why? وياكو جانس اللاعبين العراقيين في قبرص ليش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اول شيء الحمد لله اخذنا الدوري وفزنا بهاي المباراة، وان شاء الله بجهود اللاعبين مو بس العراقيين، بجهود يعني اللاعبين ككل هنا. Είπαν ότι ερχόμενοι στην Κύπρο θα έπαιρναν το τρόπαιο, γι' αυτό ήταν ο σκοπός τους, το έχουν πάρει, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι, χαρούμενοι και το χαρίζουν όπως πάντα όλοι οι Ιρακινοί στους Ιρακινούς. Ζωάο Παΐβα, μετά την εκτέλεση κόρνερ, εκτέλεσε τον Γιαλούρη. Σήκωσε το κεφάλι, έβγαλε παλιά. Εκεί που είναι ο Αρίνκ, Σόσιν 3-0. Περιμένει ο Σόσιν που δέχεται καταπληκτική πάσα ψιλοκρεμαστή από τον Αρίνκ. Εκεί είναι ο Δημητρίου. Τις πρώτες απώλειες βαθμών είχε ο Απόλλωνας με αντίπαλο του ΑΠΟΕΛ στη Λευκοσία και πέφτει στη δεύτερη θέση. Ξανά στις νίκες. Γεύση από Ιράκ. Ο Μεκτή Καρίμ σκοράρει 2 φορές και αναδεικνύεται σε ήρωα της συνάντησης με την Ένωση. Φτάσαμε στο 15 εκτέλεσης. Κόρνερ βγαίνει και ο τερματοφύλακας της Ένωσης. Γκολ! 2-0 για τον Απόλλωνα. Και πάλι
από τον Καρίμ. Παλιά από τον Αρίκ στην περιοχή. Κεφαλιά, σώσει από κοντά, γκολ 5-1. Χατρίκ από τον Πολωνό, το μεγάλο αυτό γκολτσί που δεν άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη. Η ένατη αγωνιστική δίνει ακόμη μια ιδιαίτερα δύσκολη νίκη. Ο Απόλλωνας, αν και βρέθηκε πίσω στο σκορ, με 2 τέρματα, ένα του Χριστοφή και ένα του Σόσιν, πήρε τους βαθμούς απέναντι στον Εθνικό μέσα στο δασάκι. Πίσω και πάλι στον Μποχτάν. Γιασίν. Δοκιμάζει από πολύ μακριά με το αριστερό, μόλις έξω. Πολύ καλό το σουτ από τον Ιρακινό. Αρίκ και πάλι. Κυθρεώτης, Χριστοφή. Η μπάλα, γκολ στα δίκτυα 2-0. Χίγνετ. Προτιμά την πάσα στον Αρίκ ο Άγγλος. Ελεύθερος ο Ιρακινός, το σουτ, γκολ 3-0. Τζασίμ Αρίκ. Σκοράρει και αυτός. Πρώτο γκολ στο πρωτάθλημα, βγάζει για τη φανέλα. Θα το πληρώσει με κίτρινη κάρτα, αλλά λίγη σημασία έχει για αυτόν. Περισσότερο η ευχαρίστηση που νιώθει για τον γκολ αξίζει τον κόπο. Πάει και στην εξέδρα που βρίσκονται οι οπαδοί του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας καθαρίζει το παιχνίδι. Τζασίμ Αρίκ μπροστά από το κομμάτι που βρίσκονται οι φανατικοί οπαδοί της ομάδας της Λεμεσού. Ώρα και πάλι για ντέρπι. Τρίτη και τελευταία επίσκεψη στο Γάσιπι. Μεχτή Καρίμ εκτελεί. Συνού δεν μπορεί, έρχεται από πίσω και σκοράρει ο Μουστάκας. 1-0 ανοίγει το σκόρο ο Απόλλωνας. Ο Μουστάκας σκοράρει ξανά. Ανώδυνη ήταν η δεύτερη ισοπαλία του Απόλλωνα στο πρωτάθλημα, αφού παρέμεινε στην κορυφή της βαθμολογίας, διατηρώντας παράλληλα τη διαφορά από τους συνδιεκδικητές του τίτλου. Γι' αυτό και στο τέλος του αγώνα παίχτες, κόσμος και προπονητής πανηγύρισαν το αποτέλεσμα. Ο πρωτοπόρος Απόλλωνας συνέχισε την αίτητη πορεία του στο πρωτάθλημα, κερδίζοντας τη συμπολίτιδα ΑΕΛ με 2-0. Οι κιανόλευκοι μπορεί να μην έφτασαν σε ψηλά επίπεδα απόδοσης, αλλά πήραν αυτό που ήθελαν, τους 3 βαθμούς, και συνεχίζουν να οδηγούν αίτητη την κούρσα του μαραθωνίου. Βγαίνει ο Απόλλωνας μπροστά. Καρίμ. Έτοιμος για την παλιά. Πέρασε ο Ιρακινός. Είναι καλή και η παλιά του. Αστοχή ο Σώση. Και πάλι ο Μποχτάν στον Ιρακινό. Είναι πλέον ελεύθερος. Η παλιά βγαίνει. Μεγάλη ευκαιρία. Πάιβα σημαδεύει το Στυλιανού. Εδώ η προηγούμενη φάση. Ο Αρίκ έκανε την παλιά στην καρδιά της άμυνας. Αφύλακτος εδώ Πάιβα. Σημάδεψε το Στυλιανού. Αφήνει πλεονέκτημα εδώ ο διαιτητής. Καλές προϋποθέσεις για τον Απόλλωνα. Χριστοφή με το αριστερό, το shoot goal, τελειώνει το ντέρπι 2-0.
Εθνοτισμός πάλι στην περιοχή του Γεωργαλίδη. Μπάλα μένει στην περιοχή, το σουτ έξω. Αρχίζει ο δεύτερος γύρος. Ο πρωτοπόρος και αίτητος Απόλλωνας πετυχαίνει εύκολη και άνετη νίκη επί του Θόη στη Λακατάμια. Μέσα σε βαριά ατμόσφαιρα. Και θα τηρηθεί μονόλεπτος η γείτονα. Φάμπουλα. Σόσιν. Σόσιν πέρασε για τον Καρίμ. Η ευκαιρία η μεγάλη και το αυτόγκολ. Το 1-0 για τον Απόλλωνα στο 35ο λεπτό. Αδάμου έχω την εντύπωση. Στον Αδάμου χτυπάει μπάλα και καταλήγει στα δίχτυα για να γίνει το 0-1. 35ο λεπτό. Πίντο έστρε την μπάλα στον Καρίμ που δεν ήταν σε θέση offside. Καρίμ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και κάνει το 3-0. Το κι άλλο γκολ που ήθελαν οι φίλοι του Απόλλωνα ήρθε στο 24ο λεπτό από τον Μαχτή Καρίμ. Καρίμ. Πάει ο Καρίμ. Συνεργάζονται εκεί. Οι κόντρες ευνοούν τον Καρίμ. Κάνει το σουτ. Η μπάλα στα δίχτυα. Αυτό που ήθελε και γύρευε ο Απόλλωνας. Έναν γκολ πριν πάνε οι ομάδες στα αποδυτήρια. Τα καταφέρνει με τον Καρίμ. Έστω και αν ευνοήθηκε στις κόντρες, αλλά οι κόντρες ευνοούν εκείνον που κυνηγά την μπάλα. Και κυνήγησε την μπάλα ο Καρίμ. Δέστε, πάει πάνω στον Γκάμπορ Ζαβάτσκι. Στη φωτογραφία του αείμνης του Γκάμπορ Ζαβάτσκι. 43ο λεπτό λοιπόν. Ο Καρίμ στο 4ο δικό του τέρμα. Στο πρωτάθλημα. Πρώτο για τον Απόλλωνα σήμερα. 40ο για την ομάδα της Λεμεσού στο σύνολο των μέχρι στιγμής αγώνων της στο πρωτάθλημα. Κυνήγησε. Τρεις παίκτες του Ολυμπιακού δεν κυνήγησαν. Κυνήγησε ο Καρίμ. Κέρδισε, έκανε το σουτ. Βγαίνει μπροστά με μια εξαιρετική κίνηση. Παλιά του σώσει τον γκολ από τον Αρίγκ. Καρίμ και πάλι. Καρίμ και πάλι 2-0. Νωρίς το δεύτερο ημίχρονο, 48ο στο παιχνίδι. Ο Μαχτή Καρίμ κάνει το 2-0 για τον Απόλλωνα. Πέμπτο τέρμα για τον Καρίμ. Σόσιν, το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. Ούκα Σόσιν. Είδατε το ξέσπασμα του Ούκα Σόσιν στον πανηγυρισμό του. 15ο τέρμα για τον Σόσιν. 15ο για τον Σόσιν. Εδώ, κατεβάζει το αριστερό. Κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Γιαλούρη. 3-0 μπροστά στο σκορ Απόλλωνας. Σόσιν για τον Νασίρ. Σε θέση βολή στον γκολ. Νασίρ, πρώτη παρουσία, πρώτο τέρμα με τον Απόλλωνα. Το πανηγυρίζει δεόντως, όπως βέβαια και οι φίλοι του Απόλλωνα. Στην πρώτη του εμφάνιση, στην πρώτη επίσημη εμφάνισή του με τα χρώματα του Απόλλωνα, ο Μοχάμεντ Νασίρ κάνει το 4-0 για τον Απόλλωνα. Πρώτο τέρμα για τον Ιρακινό διεθνή. Και ακούτε τι γίνεται εδώ στο Ξηρό Στάδιο. Νάτος εδώ. Ο Νασίρ με εξαιρετικό τρόπο προλαβαίνει τον Γιαλούρ και τον Σιλιανού. Ένα ήταν το ζητούμενο. Η νίκη και μόνον η νίκη, και την πήρε απολαμβάνοντας μόνο στη μοναξιά της κορυφής μετά την ήττα του ΑΠΟΕΛ στο Παραλίμνη. Κεντρώνει πλέον χιλιάδες Απολωνίστες και γίνεται το αδιαχώρητο. Η παρουσία του Απολωνίστα πρωταθλητή Μάρκου Παγδατή δίνει ακόμη μεγαλύτερο ενδιαφέρον στην αναμέτρηση με το ΑΠΟΕΛ. Ο πρωταθλητής μας, από τη στιγμή που πάτησε το πόδι του στο γήπεδο, έγινε αντικείμενο λατρείας. Δεν προλάβαινε να υπογράφει αυτόγραφα και να ανταποδίδει ποικιλοτρόπω στην αγάπη που του έδειχνε ο κόσμος. Το μεγάλο ντέρπι στη 17η αγωνιστική δεν ανέδειξε νικητή. Οι δύο ομάδες συμβιβάστηκαν στην ισοπαλία 1-1 από τον Γκάμπορ Κορολόφσκι. Η εκτέλεση του
Φάουλ, παρολίγο εκεί, βγήκε ο Μορφής, δεν πήρε μπάλα. Έγινε το λάθος και ο Σόση είναι στην μεγάλη στιγμή και κάνει το 1-1 ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έκανε στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα του ΑΠΟΕΛ το 0-1. Ούκα Σόσιν, πρώτος σκόρερ στο πρωτάθλημα, 17 τέρματα, ισοφαρίζει πολύ νωρίς. Και αλλάζει άρδιν τα δεδομένα εδώ στο Τσίριο Στάδιο. Κάποιον ψάχνει εκεί να φύγει για να πανηγυρίσει. Εδώ ο Μάρκος Παγρατής πανηγυρίζει το τέρμα της ομάδας του. Παλιά χαμηλή στην περιοχή. Η μεγάλη ευκαιρία που γίνεται από τον Καρίμ. Καθυστερεί λίγο. Μποκτάν το σούτ μπάλα έξω. Μαχτή Καρίμ. Πάει βάφησε πίσω στον Πίντο. Εξαιρετικό σούτ, πέφτει ο Μορφής η μπάλα έξω. Ψάχνει στήριγμα, το βρίσκει και πάλι στον Μποκτάν. Επικίνδυνος ο Απόλλωνας. Νάσερ καθυστερεί, κάνει την ευκαιρία. Κόρνερ τελικά για τον Απόλλωνα. Κάνει κίνηση από τα δεξιά ο Πίντο. Κάθετη μεταβίβαση στην περιοχή για τον Νάσερ. Ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Πάντα ο Ιρακινός για τον Μποκτάν. Το σούτ έξω. Πάντα Θεοφίλου. Τροφοδοτεί αριστερά τον Νάσερ. Κάνει κίνηση ο Σόσιν, αποδέχτης της μεταβίβασής του στην περιοχή. Επικίνδυνα από δύσκολη οπτική γωνία. Κάνει το σούτ. Σόσιν πέρασε για τον Νάσερ. Ευκαιρία για τον Ιρακινό που πλασάρει και ανοίγει το σκορ. 1-0 για τον Απόλλωνα στο 72ο λεπτό. Ο Απόλλωνας που ήταν ακίνδυνος αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Να που ανοίγει το σκορ με την assist από τον Πολωνό, τον Ούκαν Σόσιν. Ο Νάσερ ανοίγει το σκορ. Έξυπνο υποδειγματικό πλασέ, δεν μπορεί αυτή την φορά. Ο Μιλοζεύσκι, 72ο λεπτό, 1-0 Απόλλωνας 1, έξαλα πανηγύρια απέναντι στην ανατολική εξέδρα από τους κιανόλευκους. Σλόγκαρ για τον Κασέκε. Έγινε το λάθος. Από πολύ μακριά ο Καρίμ στην αγκαλιά του Μιλοζεύσκι. Η παλιά που βγαίνει από τον Χριστόφορο Χριστοφή, Τζασί Μαρίνγκ, επιχειρεί το σούτ, η μπάλα στα δίκτυα. 3-1 ο Απόλλωνας με τον Αρίνγκ, ο οποίος βρέθηκε σε πολύ καλό σημείο μετά την παλιά που βγήκε. Δεν δυσκολεύτηκε, έστειλε την μπάλα στα δίκτυα και έγραψε το 3-1 για τον Απόλλωνα. Σόσιν. Να δούμε τον Μιχάλη τον Νάσερ. Είναι ο Πάιβα πίσω και περιμένει. Πάιβα την κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Πάιβα έκανε ό,τι έκανε και στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Ό,τι έκανε στο Αντώνης Παπαδόπουλος κάνει και εδώ και κάνει τη διαδρομή ο κόσμος του Απόλλωνα κόλασης παράδεισου με αυτό το τέρμα του Πάιβα. Μαζί με τον κόσμο του Απόλλωνα και ο κύριος Στάγκε και οι αναπληρωματικοί. Όλοι ξεγύθηκαν στο γήπεδο. Κράτησε τον Απόλλωνα στο Αντώνης Παπαδόπουλος, τον κρατά και τώρα. Δεν μπόρεσαν να σκοράρουν και η αδυναμία τους ή η ατυχία τους αυτή δυνατόν σκέφτονταν όλοι να τους στερεί. Θα φέρει τον Απόλλωνα στην αντεπίθεση. 3 με 2. 3 με 2, όλη η Ομόνοια είναι κάτω. Η ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Η μπάλα έξω. Η ευκαιρία από τον Μαχτή Καρίμ, δεν ξέρω αν θα έχει άλλη τέτοια ευκαιρία ο Απόλλωνας. Η νίκη πάνω στην ΑΕΛ με 4-1 ήταν το πιο σημαντικό βήμα για την κατάκτηση του φετινού πρωταθλήματος. Και σε συνδυασμό με την ισοπαλία 2-2 του ΑΠΟΕΛ στο Αντώνης Παπαδόπουλος, ο Απόλλωνας επανήλθε στην κορυφή. Σώσει τώρα από δεξιά. Θα βγάλει τη σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά, η μπάλα λίγο έξω. Και να δούμε τώρα την προσπάθεια και τον γκολ με τον Νάσερ νωρίς εδώ στο Τσίριο Στάδιο. Το 1-0 για την ομάδα του Απόλλωνα. Έκτο μόλις λεπτό. Ο Μοχάμετ Νάσερ βρέθηκε σε θέση βολής με ψύχρεμο πλασέ. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Κωνσταντίνου για να ανοίξει το σκορ στο Τσίριο Στάδιο 1-0 για την ομάδα του Απόλλωνα. Το σούτ από τον Μποκτάν και από κοντά ο Νάσερ. Δεύτερο γκολ για την ομάδα του
στην επαναφορά εκεί αφού η μπάλα βρήκε το δοκάρι. Μετά από το δυνατό σουτ που επεχείρησε εκεί ο Μπαρούν, ήρθε από κοντά ο Νάσερ. Μορφής σφυρίζει τώρα ο κύριος Καϊλής. Είναι το τέλος του παιχνιδιού, είναι το τέλος των φιλοδοξιών του. Πιέζεται εκεί από τον Κουρσαϊτήρη, παλιά που βγαίνει από τον Αρίκη, κεφαλιά από τον Σώση, το σούτ Γεωργαλίδης σώζει. Πρώτη μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα στο δεύτερο μόλις λεπτό. Αντώνης Γεωργαλίδης, το σούτ του Κορολόφσκι. Να εδώ, παλιά που βγαίνει από τον Αρίκ, Σώσιν κατέβασε, Κορολόφσκι το σούτ. Παλιά που βγαίνει, Παρούν εξαιρετικό σούτ, εξαιρετική απόκρουση από τον Αντώνη τον Γεωργαλίδη. Η εκτέλεση του κόρνερ χαμηλά. Πέναλτι δίνει ο κύριος Καπιτανής. Σφυρίζει πέναλτι ο κύριος Καπιτανής στο 65ο λεπτό. Σώσιν απέναντι στο Γεωργαλίδη, 66ο λεπτό. Εκτελεί 3-1 και ο τίτλος παίρνει πλέον δρόμο για την Λεμεσό. Με 2 τέρματα διαφορά και με βάση αυτό που βλέπουμε εδώ στο Τσίρο Στάδιο, ο τίτλος πήρε δρόμο ήδη για τη Λεμεσό.